Καλώς ήρθατε στην παρουσίαση για το τραπεζικό σύστημα. Τι είναι χρήμα? Σήμερα θα δούμε λοιπόν τι είναι χρήμα. Θα προβούμε αρχικά σε μία εισαγωγή και θα εξερευνήσουμε την έννοια του χρήματος, την ιστορική του εξέλιξη και τις βασικές του λειτουργίες στην οικονομία. Ξεκινώντας από τον αντιπραγματισμό των αρχαίων χρόνων, θα δούμε πώς φτάσαμε στο σύγχρονο νομισματικό σύστημα και γιατί το χρήμα αποτελεί θεμελιώδη στοιχείο της καθημερινής μας ζωής. Αυτή η παρουσίαση βασίζεται στο κεφάλαιο 8 του σχολικού βιβλίου Αρχαίας Οικονομικής Θεωρίας, τις ενότητες 1 και 2 και θα αναλύσουμε τις βασικές έννοιες που σχετίζονται με το χρήμα και τις λειτουργίες του. Από τα πολύ παλιά χρόνια λοιπόν, ο άνθρωπος ικανοποιούσε τις ανάγκες του με αγαθά που ο ίδιος δεν μπορούσε να παράγει. Έτσι λοιπόν έπρεπε να ανταλλάξει τα αγαθά που ο ίδιος παρήγαγε με τα αγαθά κάποιων άλλων παραγωγών. Αυτή η ανταλλαγή λέγεται αντιπραγματισμός. Όμως, ο αντιπραγματισμός παρουσίαζε κάποια σημαντικά μειονεκτήματα, κάποιες δυσκολίες δηλαδή, γιατί έπρεπε να συμφωνούν και τα δύο άτομα, δηλαδή στην ανταλλαγή. Ο καθένας έπρεπε να βρει κάποιον που να προσφέρει το αγαθό που αυτός θέλει, αλλά και να ζητά αυτό που ο ίδιος προσφέρει. Επίσης, έπρεπε να συμφωνούν ως προς τις ποσότητες που θα αντάλλασαν, δηλαδή έπρεπε να ταυτιστούν οι ποσότητες που τα δύο μέρη επιθυμούσαν. Όλες αυτές οι δυσκολίες είχαν σαν αποτέλεσμα οι ανταλλαγές να είναι περιορισμένες και ευκαιριακές. Έτσι τα προβλήματα αυτά ξεπεράστηκαν με τη χρήση του χρήματος. Χρήμα είναι οτιδήποτε είναι κοινώς αποδεκτό ως μέσο ανταλλαγής από τα άτομα μιας κοινωνίας. Αυτός είναι και ο ορισμός του. Όμως, εκείνη την εποχή, το χρήμα δεν είχε τη μορφή που έχει και σήμερα. Ανάλογα με την εποχή και τις συνθήκες που επικρατούσαν σε κάθε οικονομία, χρησιμοποιήθηκαν διάφορα αντικείμενα σαν αξία χρήματος. Εκείνα τα αντικείμενα που κάναν και τον αντιπραγματισμό ήταν τα βόδια, τα πρόβατα, όπως τα βλέπουμε και στην εικόνα μας, το αλάτι, διάφορα μέταλλα, τα κοχύλια, τα φτερά, οτιδήποτε δηλαδή ήταν αναγκαίο προκειμένου να ικανοποιήσουν τις ανάγκες τους. Στην αρχή οι άνθρωποι χρησιμοποίησαν διάφορα αγαθά για να διευκολύνουν τις συναλλαγές τους και για να υπολογίζουν την αξία των εμπορευμάτων και της περιουσίας τους. Τότε το χρήμα ήταν περιεκτικό, διότι η αξία του ως χρήμα ταυτίζεται με αυτήν του αγαθού. Τα αγαθά που προαναφέραμε προηγουμένως. Και γι' αυτό το λόγο επινοήθηκε το χρήμα, το οποίο έσπασε την ανταλλαγή που γινόταν παλιά σε δύο συναλλαγές, μία πώληση και μία αγορά. Η χρήση του χρήματος με την πρώιμη μορφή του, δηλαδή ο αντιπραγματισμός, η ανταλλαγή των πραγμάτων για την κάλυψη των αναγκών του ανθρώπου, παρουσίαζε κάποια σημαντικά μειονεκτήματα, εκ των οποίων είναι η αδιαιρετότητα, είναι η μεταβολή της αξίας και η δυσκολία στη χρήση. Να πάμε τώρα στην αδιαιρετότητα. Τι σημαίνει αδιαιρετότητα? Κάποια αγαθά δεν ήταν διαιρετά, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να εξυπηρετήσουν συναλλαγές μικρής αξίας. Για παράδειγμα, ένα πρόβατο ως χρήμα είναι δύσκολο να χρησιμοποιηθεί για να αγοραστεί σιτάρι ή αυγά. Δεν μπορούσε να διαιρεθεί. Ας πάμε τώρα στη μεταβολή της αξίας. Τα περισσότερα αγαθά πάθαιναν αλλοιώσεις, φθορές ή καταστρέφονταν στη διάρκεια του χρόνου με αποτέλεσμα να αλλάζει και η αξία τους ως χρήμα και ως εκ τούτου να δημιουργείται αβεβαιότητα. Για παράδειγμα, τα ζώα θα μπορούσαν να γεράσουν ή να πεθάνουν. Για παράδειγμα, τα μέταλλα να σκουριάζουν ή ακόμη και το αλάτι να λιώσει. Και τέλος, η δυσκολία στη χρήση, το λέει και η ίδια η λέξη. Τι εννοούμε? Κάποια αγαθά ήταν δύσκολο να μεταφερθούν στις αγορές λόγω του όγκου τους ή του βάρου τους. Παράδειγμα, ο σίδηρος ήταν πολύ βαρύς για να μεταφερθεί. Οι μεγάλες πέτρες,
ή οτιδήποτε ήταν βαρύ, έτσι ώστε να διεκπεραιώσει τον αντιπραγματισμό. Τα μειονεκτήματα της χρήσης του χρήματος στην πρώιμη μορφή του αποτελούσαν εμπόδιο στην ανάπτυξη των συναλλαγών και του εμπορίου. Στην προσπάθειά τους οι οικονομίες να ξεπεράσουν αυτές τις δυσκολίες, οδηγήθηκαν στη χρησιμοποίηση προϊόντων που εξασφάλιζαν και τη σταθερότητα στην αξία και τη διαρρετότητα και την ευκολία στη χρήση. Τέτοια προϊόντα ήταν ο χρυσός και το ασίμι και ο άργυρος και για πολλούς αιώνες χρησιμοποιήθηκαν ως χρήμα. Από πολύ νωρίς, στις αναπτυγμένες οικονομίες, όπως για παράδειγμα στην αρχαία Αθήνα, το ίδιο το κράτος ανέλαβε την κοπή των νομισμάτων ώστε να υπάρχει σταθερή ποσότητα χρυσού ή αργύρου σε κάθε νόμισμα και να εξασφαλίζεται η βεβαιότητα για την αξία του νομίσματος. Από τη χρήση του χρήματος στην πρώιμη μορφή του, με την ανταλλαγή προϊόντων μέσω αντιπραγματισμού, περνάμε στη σημερινή εποχή στην χρήση του χρήματος με την σημερινή του μορφή, δηλαδή με το νόμισμα της κάθε χώρας, και θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε τις λειτουργίες του σύγχρονου χρήματος σε τρεις, οι οποίες είναι ότι το χρήμα λειτουργεί ως μέσο συναλλαγής, δηλαδή οτιδήποτε γίνεται αποδεκτό από τον καθένα και τις καθημερινές του συναλλαγές, ως μονάδα μέτρησης της αξίας, δηλαδή το κάθε αγαθό έχει και κάποια τιμή και σύμφωνα με αυτή την τιμή υπάρχει και η απόλυτη αξία του, και ως μέσο διατήρησης αξιών, δηλαδή το ότι ο καθένας διατηρεί τα χρήματα που εισπράττει μέσω αγοράς και πώλησης και τα δαπανά τμηματικά σε διάφορες χρονικές στιγμές. Για να αναλύσουμε λίγο τις λειτουργίες του χρήματος μία-μία, ξεκινώντας από την πρώτη βασική λειτουργία του, και η οποία είναι ότι το χρήμα αποτελεί μέσο συναλλαγής, δηλαδή με λίγα λόγια το χρήμα χρησιμοποιείται σαν μέσο ώστε να ανταλλάξουμε τα προϊόντα χωρίς την ανάγκη της άμεσης ανταλλαγής των προϊόντων μεταξύ τους, δηλαδή με τον αντιπραγματισμό που είδαμε νωρίτερα. Θα μπορούσαμε επίσης να πούμε ότι με το χρήμα οι άνθρωποι μπορούν να εξειδικευτούν σε συγκεκριμένες εργασίες και να ανταλλάξουν τα προϊόντα τους με χρήμα, χωρίς βέβαια να είναι αναγκαίο να συμμετέχουν και στην παραγωγή των προϊόντων που θέλουν να αποκτήσουν. Και τέλος θα μπορούσαμε να πούμε ότι το χρήμα διευκολύνει το εμπόριο σε μεγάλες αποστάσεις, δηλαδή με τη χρήση του χρήματος έχει αναπτυχθεί πλήρως η οικονομία μεταξύ των χωρών. Ως μέσο λοιπόν συναλλαγής το χρήμα έχει επιτρέψει την ανάπτυξη πολύπλοκων οικονομικών συστημάτων, καθώς και την εξειδίκευση της εργασίας. Χωρίς αυτό θα ήταν αδύνατη η λειτουργία των σύγχρονων οικονομιών και η παγκόσμια ανταλλαγή αγαθών και υπηρεσιών. Συνεχίζοντας τις λειτουργίες του χρήματος, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η δεύτερη λειτουργία του είναι ότι αποτελεί μονάδα μέτρησης της αξίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για κάθε αγαθό υπάρχει και μία τιμή. Η αξία λοιπόν όλων των αγαθών αποτιμάται σε χρηματικές μονάδες μέσω της αλληλεπίδρασης της ζήτησης και της προσφοράς. Όλα τα προϊόντα λοιπόν έχουν μία χρηματική τιμή, όπως παράδειγμα αν ένα μολύβι έχει μισό ευρώ και ένα τετράδιο 2 ευρώ, τότε το ευρώ γίνεται μέτρο της απόλυτης αξίας των αγαθών αυτών. Επίσης, με το χρήμα μπορούμε να βρούμε και τη σχετική αξία μεταξύ των δύο αγαθών, δηλαδή πόσο κοστίζει το ένα σε σχέση με το άλλο. Ταυτόχρονα δηλαδή μας βοηθά να εκφράσουμε πόσες μονάδες ενός αγαθού ανταλλάσσονται με πόσες μονάδες ενός άλλου, και στο ίδιο μας παράδειγμα με το μολύβι και το τετράδιο θα μπορούσαμε να πούμε ότι η σχέση του τετραδίου με τα μολύβια είναι ότι
Το 1 τετράδιο κοστίζει 4 μολύβια. Μια τελευταία λειτουργία του χρήματος είναι ότι αποτελεί μέσο διατήρησης των αξιών, δηλαδή ο καθένας μας μπορεί να διατηρεί τα χρήματα που εισπράττει από την πώληση του δικού του αγαθού και να τα δαπανά τμηματικά σε διαφορετικές χρονικές στιγμές για την αγορά άλλων αγαθών. Η αποδέσμευση της αγοράς από την πώληση δίνει τη δυνατότητα στο συναλλασσόμενο να μεταφέρει την αξία του διαχρονικά και διατοπικά. Να δώσουμε ένα παράδειγμα. Κάποιος παραγωγός σιταριού δεν κάνει τη χρήση του χρήματος με την σύγχρονη του μορφή, αλλά με την παλιά. Επομένως, τι μπορούσε να κάνει? Ήταν υποχρεωμένος να διατηρεί το προϊόν του και να το ανταλλάσσει κάθε φορά που ήθελε να αποκτήσει κάτι. Το σιτάρι δηλαδή να το δίνει τμηματικά με κάποιο πράγμα που θα ήθελε εκείνη την ώρα. Με τη νέα μορφή όμως, με τη χρήση του χρήματος, ο παραγωγός μπορεί να πουλήσει το προϊόν του σήμερα, να πάρει τα χρήματά του και να αγοράσει με αυτά τα χρήματα ένα σπίτι σε μία άλλη χώρα και ίσως μετά και από 5 χρόνια, δηλαδή μετά από κάποιο χρονικό διάστημα. Έτσι λοιπόν, συνοψίζοντας, θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι λειτουργίες του χρήματος σαν μέτρο αποθήκευσης και αξίας είναι εξίσου σημαντικές με τη λειτουργία του ως μέσου συναλλαγής και οι 3 λειτουργίες είναι εξίσου σημαντικές και καθιστούν το χρήμα θεμελιώδη στοιχείο κάθε σύγχρονης οικονομίας, απαραίτητο για την καθημερινή μας ζωή.